Hi, Katerina. Hello. Hi, everyone. Thank you for joining us for this little session about Journalism Trust Initiative. My name is Bertrand. I'm from Belgium. I'm based in Paris. I work for Reporters Without Borders, an NGO that you probably know, especially for our index that we publish every year, but that you might not know for what I'm going to present today. You might not know Reporters Without Borders for the tech platform or the tech mechanism or so that we're going to that we're setting up, which is called the Journalism Trust Initiative. Oh, good. So, oh, it's truncated. No worries. Let's start with what is the Journalism Trust Initiative, JTI. It's not Japan Tobacco Industries. It is a whole mechanism that is based on an ISO standard that focuses on the transparency and the professionalism of news organizations, so a company. So it's not about content, it's not about an individual journalist, it's about the processes that are in place in the newsroom and how transparently the journalism is produced. Why an ISO standard? As the world globalized, partners or economic actors from one country to another also needed a common playground to understand how they produce spare parts, whatever component that you want to put in your product or service or process or so, you know. So ISO standards came as a way to standardize the way processes, services, and products are made. So this is the same thing that is going to happen with ethical journalism. And another good reason for ISO standards, it's scalable and it's in use anywhere in the world. So you can be from any country in Africa, Europe, Latin America, anywhere. You can be a tiny newsroom, one, two, three, four, five, to thousands of journalists. You can be a community medium, just a podcast show or so, you know, as long as you're an organization, you can adopt or implement the JTI and start using it. So what it is about exactly? See the JTI as a shopping list, a long shopping list with 130 questions for you to check. Do I have it? And then you would answer yes, no. Simple. The objective, of course, is to answer as many times yes as possible. And whenever you answer yes, who do you disclose the owners of your media outlets? Do you disclose the location, the distribution channels, your sources of revenue? What do you do with the data that you gather? Do you have correction mechanisms? Do you have a way to distinguish opinion pieces from sponsored content to editorial content? Do you have HR policies in place to make sure that you recycle skills, that you train your journalists? Do you use user-generated content, et cetera, and so on? So yes, no. And the more you answer yes, the more you're going to be encouraged to disclose additional information. Yes, show us. Is this published online? How, can you describe this process? What's the service provider that you have? So it's 130 questions. Sorry, that's a long road. For you to see how you compared with the highest standards in terms of ethical journalism. So your role, if you're a manager, a journalist or so, and you work for news organizations, please start it tomorrow. Just start even with a fake account and then just go and see for yourself, jti-app.com, how you compared. What is missing? What do we need to adjust? What have we not done yet? Have we codified everything? So this is your role. Once you show externally the results of your kind of internal check, right? That's like a session with your therapist, basically. Once you're satisfied with this, show it. Show it to your paid subscribers, to your advertisers, anyone you do business with, anyone you rely on to exist as a news organization. They need, that is their role. They need to drive, you know, to push the newsrooms that invest in ethical journalism. This is what the JTI is about. This is a mechanism that is meant to push, to drive the good, and make the news industry, if we take this as an industry, as sustainable as possible. I'm going to fly through a number of, I hope I'm still in time. I still have 1 minute left. So, how many, just a few numbers,
350 news organizations around the world are currently implementing the JTI, so it's everywhere. With ISO standards, one thing is to disclose the results of your self-evaluation, your internal check, that's the self-declaration stage, but ISO standards offer this possibility to make it official, to have an external independent verification by means of an audit. You would call an auditor, hey, I've done everything I could, you know, to implement the JTI, I adopted all of these because it's an ISO standard, please, I would love to have a certification. The certificate will last for 2 years. This is the official verification that you have all these processes and mechanisms in place. If you start lying or misleading your audiences or so, you know, we can place complaints with you, with the certifier, and the certifier is the ultimate owner of the certificate, and he will cancel it or start investigating with you, whatever is going on, you know. So this is, in terms of accountability, this is a very solid system. 13 newsrooms, news organizations have so far done this, from large ones to smaller ones. Exit News, a small media outlet published in English in Albania, and a very large one, France Télévisions, that you might know. It's happening everywhere in the world. You will see a lot of African countries. My colleague Mark in Africa is extremely successful. I'm jealous of him. I have a colleague in the US as well who's doing great. And all the rest is through partners, through first adopters and so on. We launched a year ago, so we're still in the beginning. The roles of the tech platform, there's one ingredient in this whole system that is very important. It's everything is machine readable. We have launched this platform via which you can publish those results as a form of, in the form of a transparency report. It has the same structure for everyone, and it's meant to become machine readable for those tech platforms to start feeding their algorithmic indexation with all the criteria of the JTI standard. But not just them, also advertisers. We are in concrete discussions or talks with Ads for News, Publicis, Group M, and so on, who want to pair their media buying software, so you know, with the database of those media outlets that have adopted JTI. Other partners that we rely on, media development organizations and other actors who are working hand in hand with media outlets in a lot of countries and have helped us so far implementing this. And then I will hand it over to, okay, I'm sorry, I'm going to skip this one because I speak too much. I'm going to hand it over to Katarina from Inside Story. A big round of applause for Katarina because she represents a newsroom that is the first in Greece to have adopted the JTI. You would think that, yeah, of course, they are the most you know, professional ones and so on, but she has great feedback to share. Thank you, Bertrand. You're so kind and nice. Θα συνεχίσω αυτή την παρουσίαση στα ελληνικά, γιατί το μεγαλύτερο μέρος του κοινού είναι από τα ελληνικά μέσα, στο οποίο και απευθυνόμαστε. Θα σας πω λοιπόν λίγο τι είναι το Inside Story. Ίσως κάποιοι δεν το γνωρίζετε, αν και βλέπω αρκετά γνώριμα πρόσωπα και συνδρομητές μας μάλιστα, και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό που σήμερα, μια τέτοια μέρα, επιλέξατε να έρθετε εδώ για να μας παρακολουθήσετε. Με λίγα λόγια, λοιπόν, είμαστε ένα ψηφιακό συνδρομητικό μέσο ενημέρωσης. Αυτό σημαίνει ότι ο καθένας ο οποίος θέλει να μας διαβάζει, να διαβάζει τα άρθρα μας, τα ρεπορτάζ μας, τις έρευνές μας, θα πρέπει να είναι συνδρομητής. Η κουλτούρα της συνδρομής δεν είναι τόσο διαδεδομένη στην Ελλάδα, όμως είναι κάτι το οποίο ξεκινήσαμε το 2016 και το συνεχίζουμε σταθερά μέχρι και σήμερα. Σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει να έχετε μία συνδρομή σε εμάς, με έναν κωδικό, με το email σας, πληρώνοντας ένα αντίτιμο 6 ευρώ το μήνα, είτε 60 ευρώ το χρόνο, έχετε πρόσβαση στο πλήρες περιεχόμενό μας. Το περιεχόμενό μας δίνει έμφαση στην ποιοτική και σε βάθος δημοσιογραφία. Αυτό που προσπαθούμε να παρουσιάσουμε είναι κυρίως long-form journalism, δηλαδή κείμενα τα οποία είναι αρκετά εμπλουτισμένα, αρκετά μεγάλα ως προς την ανάγνωσή τους, έχουν πάρα πολλά δεδομένα μέσα, έχουν links σε εξωτερικούς συνδέσμους, είναι πλούσια κείμενα, περιεχόμενο που δεν μπορείτε να το βρείτε κάπου αλλού. Αυτό που μας χαρακτηρίζει είναι ότι, όπως καταλαβαίνετε, για να παράξουμε ένα τέτοιο περιεχόμενο και μάλιστα σε καθημερινή βάση, γιατί κάθε μέρα παράγουμε ένα θέμα, το οποίο μπορεί να σας φαίνεται
λίγο, καθώς τα υπόλοιπα μέσα έχουν συνηθίσει να παράγουν πάρα πολύ περιεχόμενο, μας έχουν συνηθίσει όλους μας στην παραγωγή αυτή, είναι ότι δεν τρέχουμε πίσω από την επικαιρότητα. Και επειδή ακριβώς δεν τρέχουμε πίσω από την επικαιρότητα, έχουμε τη δυνατότητα να καλύπτουμε θέματα εις βάθος και μέσα από την τεκμηρίωση. Με στοιχεία, με δεδομένα, με έρευνα, με ρεπορτάζ που πολλές φορές μπορεί να μας παίρνει και μήνες για να έχουμε ένα αποτέλεσμα, το αποτέλεσμα που θέλουμε. Και αυτό που επίμονα καλλιεργούμε ως οργανισμός είναι μία κοινότητα συνδρομητών. Δηλαδή, δεν παράγουμε απλά περιεχόμενο το οποίο υπάρχει κάπου στο ίντερνετ, θα το δείτε εννοείται στα social media μας. Ένα μέρος του περιεχομένου αυτού το προσφέρουμε δωρεάν στα social media. Το μεγάλο όμως μέρος του περιεχομένου μας είναι αποκλειστικά και συνδρομητές. Τους οποίους τους βλέπουμε σαν μία κοινότητα. Δεν είναι απλώς αναγνώστες, δεν είναι απλώς το κοινό μας. Αυτή η κοινότητα λοιπόν, τα μέλη μας, οι συνδρομητές μας, έχουν κάποια προνόμια. Λαμβάνουν κάθε μέρα ένα newsletter στις 6.30 ώρα το πρωί. Θα μπορείτε να, μέσα από την αποστολή αυτή, ξέρετε πραγματικά τι σας περιμένει μέσα στη μέρα. Είστε πλήρως ενημερωμένοι για το τι συμβαίνει και στην Ελλάδα και παγκοσμίως. Είναι τα 4-5 πράγματα που πρέπει να ξέρει κάποιος ξυπνώντας 7.30 ώρα το πρωί πριν πάει στη δουλειά του, για να είναι ενημερωμένος. Επίσης, έχουμε ένα κλειστό group στο Facebook, αποκλειστικά για τους συνδρομητές μας, μέσα από το οποίο συζητάμε τα θέματα αυτά, συζητάμε την επικαιρότητα. Κάνουμε συναντήσεις. Δυστυχώς, λόγω COVID, δεν έχουμε καταφέρει τα τελευταία χρόνια να βρισκόμαστε πιο συχνά και μάλιστα, προετοιμάζοντας αυτή την παρουσίαση προσωπικά, επειδή εργάζομαι ένα χρόνο στο Inside Story, έχω να μιλήσω μπροστά σε κόσμο 3-4 χρόνια. Το συνειδητοποίησα προετοιμαζόμενη για σήμερα. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία και το σημερινό συνέδριο, αλλά και το τελευταίο διάστημα να ξανασυναντηθούμε. Κάτι το οποίο το έκανε το Inside Story πολύ συχνά και μας έχει λείψει, η αλήθεια. Είναι κάτι το οποίο μας το ζητούν οι συνδρομητές. Και θα το κάνουμε. Αυτό που κάναμε, λοιπόν, ήταν ανοιχτές οι σκέψεις. Υπήρχε ένα project το οποίο λεγόταν Your Story. Ήμασταν σε κάποια καφέ, σε χώρους φιλόξενους και μαζί με τους συνδρομητές συνδιαμορφώναμε το περιεχόμενο. Μας έλεγαν ιδέες για ιστορίες τους. Τους εξηγούσαμε πώς εμείς κάναμε τα ρεπορτάζ μας, πώς κάναμε τις ερευνές μας, πώς λειτουργεί η ερευνητική δημοσιογραφία. Τώρα το έχουμε κάνει κάπως online αυτό. Προσπαθήσαμε δηλαδή λόγω του κορονοϊού να κάνουμε κάποιες συναντήσεις online και σιγά σιγά θα τις αυξήσουμε. Όλα αυτά λοιπόν τα οποία σας περιγράφω μαζί με τα podcast θεωρούμε ότι συμβάλλουν στην συνδημιουργία του περιεχομένου. Είναι όλα αυτά τα οποία βάζουν το κοινό, βάζουν το συνδρομητή, το μέλος μας, την κοινότητά μας, στη φάση της συνδημιουργίας. Και όταν τα συνδημιουργείς όλα αυτά μαζί με το κοινό, εκεί ακριβώς έχεις και τη διαφάνεια. Γιατί όλες οι διαδικασίες αυτές, είτε το group σου που συζητάς τα θέματα και σου προτείνουν και οι συνδρομητές σου θέματα, είτε οι ανοιχτές σκέψεις, είτε οι συναντήσεις, είναι ένα στοιχείο διαφάνειας στο πώς λειτουργείς και στο πώς δημιουργείς το περιεχόμενό σου. Με βάση λοιπόν όλα τα προηγούμενα, μπορεί να συμπεράνει κανείς ότι για μας το να συμμετέχουμε σε αυτή την πρωτοβουλία του Journalism Trust Initiative ήταν κάπως οργανικό. Ήταν μέρος του ποιοι είμαστε. Ήταν κομμάτι του οράματος που είχε ο ιδρυτής του Inside Story, ο κύριος Ξενάκης, για το πώς θέλει αυτό το μέσο να είναι. Ήταν κομμάτι των αξιών μας. Οπότε, πάρα πολύ εύκολα δεχτήκαμε και ήμασταν και πολύ περήφανοι να είμαστε ουσιαστικά το πρώτο μέσο που μπήκε σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί ήμασταν εμείς, ήμασταν διαφανείς. Οπότε δεν είχαμε κάτι να κρύψουμε. Είναι και το hashtag των αναφορών αυτών, nothing to hide. Τα στάδια τώρα. Καταρχάς θα βρείτε την αναφορά, ξέχασα να σας πω. Στο link που αναφέρω εδώ, υπάρχει μέσα στο site μας. Είναι μια πρώτη παρουσίαση. Σίγουρα θα την οπτικοποιήσουμε και καλύτερα, μελλοντικά. Τα στάδια λοιπόν που ακολουθήσαμε. Εμείς είμαστε ένας μικρός οργανισμός, είμαστε 5-6 άτομα περίπου σαν βασική συντακτική ομάδα, οπότε ίσως ήταν πιο εύκολο για μας. Και επειδή ακριβώς ήταν και αυτή η ταυτότητά μας,
αναφορικά με το πώς λειτουργούσαμε. Αναθέσαμε σε έναν όμως υπεύθυνο, κάπως για να κάνει ανάθεση των υπολείπων διαδικασιών, να παρακολουθεί το χρονοδιάγραμμα, να δει το περιεχόμενο που έπρεπε να προσθεθεί και αυτή είχα τη χαρά και την τιμή να είμαι εγώ. Και στην πορεία κατάλαβα ότι ήταν πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί επειδή ακριβώς ήμουνα καινούργια εργαζόμενη στο Inside Story, με βοήθησε να καταλάβω σε ποιον οργανισμό ήμουν, πού δούλευα και όλο αυτό με έφερε πάρα πολύ κοντά και με τους συναδέλφους. Ήταν δηλαδή και ένα στοιχείο το οποίο έφερε και την ομάδα κοντά. Και οι παλιότεροι εργαζόμενοι συνειδητοποίησαν και αυτοί πού ακριβώς δουλεύουν και ουσιαστικά επιβεβαίωσαν ότι όλα αυτά για τα οποία είχαν ξεκινήσει να μάχονται και να δουλεύουν, τα τηρούν ακόμα και σήμερα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μέσα στη δουλειά και στην καθημερινότητα ξεχνάμε λίγο ποιοι είμαστε, που πάμε, τι κάνουμε, ποιες είναι οι αξίες μας. Και αυτό είναι κομμάτι στρατηγικής που σας παρουσιάζω εδώ. Δηλαδή, θα μπορούσε κάποιος να ξεκινήσει για να κάνει το business plan του από το core value, από τις βασικές αξίες που πρέπει να έχει ένας οργανισμός. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Είχαμε λοιπόν, όπως σας είπα, επειδή ακριβώς από την αρχή της ίδρυσής μας λειτουργούσαμε έτσι, είχαμε editorial, είχαμε community guidelines, δηλαδή συντακτικές οδηγίες, οδηγίες για την κοινότητα, γιατί είμαστε μία κοινότητα, οι συνδρομητές μας αποτελούν μία κοινότητα. Είχαμε editorial mission, αποστολή δηλαδή, και επίσης και diversity policy, πολιτική ποικιλομορφίας. Βέβαια, αστειευόμαστε λίγο στο Inside Story, γιατί είμαστε περισσότερες γυναίκες. Αλλά νομίζω ότι έτσι όπως... Μπορείτε να χειροκροτήσετε. Ναι, ναι, μπορείτε, μπορείτε. Αλλά νομίζω ότι είμαστε πολύ επίκαιροι ως προς το diversity. Μπορούμε να είμαστε όλο γυναίκες, περισσότερες γυναίκες. Αλλά έτσι όπως λειτουργεί το diversity τώρα και προτάσει και τη γυναικεία συμμετοχή στα πράγματα, νομίζω ότι είμαστε πολύ επίκαιροι και είμαστε μια χαρά. Θέλουμε και τους άντρες, βέβαια, εννοείται. Διαπίστωση δηλαδή από όλα αυτά είναι ότι εμείς ουσιαστικά δεν είχαμε λόγο να το κάνουμε αυτό. Αλλά το είχαμε ανάγκη. Θα μου πείτε γιατί το κάνατε. Το κάναμε γιατί ήμασταν εμείς. Εγώ αυτό διαπίστωσα μέσα από αυτή τη διαδικασία, ότι ήταν πολύ οργανικό το να το κάνουμε. Γιατί ακριβώς ήμασταν εμείς. Ο πυρήνας μας και το πώς λειτουργούμε ήταν ακριβώς αυτό. Ο λόγος λοιπόν που είμαστε εδώ σήμερα είναι για να προσκαλέσουμε όλα τα ελληνικά και ξένα μέσα να συμμετέχουν. Γιατί έτσι θεωρούμε ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα δώσουμε μία όθηση στην αξιόπιστη δημοσιογραφία. Και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, επειδή ήμουνα και στη χθεσινή συνάντηση, συζήτηση, δεν ξέρω αν την παρακολουθήσατε, για το κομμάτι της εμπιστοσύνης των δημοσιογράφων και κατά πόσο οι δημοσιογράφοι εμπιστεύονται τη δημοσιογραφία, εμπιστεύονται τους δημοσιογράφους, εμπιστεύονται τα μέσα. Είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσει από μας να επανέρχεται, να επιστρέφει η εμπιστοσύνη του κοινού στους δημοσιογράφους, στη δημοσιογραφία, στα μέσα. Και αυτό θα γίνει μέσα από την αυτορύθμιση. Αν δεν το κάνουμε εμείς οι ίδιοι, εμείς ως δημοσιογράφοι, και περιμένουμε να το κάνει κάποιος εκτός ημών, κάποιος ο οποίος είναι ιεραρχικά πιο πάνω από εμάς, νομίζω ότι θα καταλήξουμε σε μια κατάσταση όπως αυτή που συμβαίνει τώρα. Άρα είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσει από εμάς αυτή η αλλαγή στα μέσα, ουσιαστικά να επαναφέρουμε την εμπιστοσύνη του κόσμου στη δημοσιογραφία μέσα από την αυτορύθμιση. Για μας, ξέχασα να σας πω, ότι δεν έχουμε καθόλου διαφήμιση. Οπότε ήταν πολύ, πολύ εύκολο να κάνουμε αυτή την αναφορά και πολύ χρήσιμο, όπως σας είπα. Για όλους τους υπόλοιπους όμως οι οποίοι θέλετε να έχετε διαφήμιση, γιατί εκεί στηρίζεστε. Εμείς, όπως σας είπα, στηριζόμαστε στους συνδρομητές μας και έχουμε επιλέξει από την αρχή της δημιουργίας μας να μην έχουμε καθόλου διαφημίσεις. Αυτό μας εξασφαλίζει βέβαια την ανεξαρτησία μας. Για όλους τους υπόλοιπους οι οποίοι έχουν διαφορετικό μοντέλο, δεν είναι αποτρεπτική η συμπλήρωση της αναφοράς. Ίσα-ίσα, αν τη συμπληρώσετε, θα είστε διαφανείς ως προς το πώς λειτουργείτε και στα οικονομικά σας προς τους διαφημιστές.
Οπότε και αυτό θα συντελέσει στο να υπάρχει, να επιστρέψει η ηθική στη διαφήμιση. Γιατί θεωρούμε ότι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που σας περιέγραψα, θα αποκαταστήσουμε τον τύπο, μόνο μέσω της διαφάνειας. Και αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο πιστεύουμε ότι θα βοηθήσει εμάς, μας βοήθησε πάρα πολύ και μας έκανε να συνειδητοποιήσουμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Αν θέλετε οποιαδήποτε βοήθεια, επειδή είναι μια διαδικασία την οποία την ανέλαβα για το μέσο στο οποίο δουλεύω, για το Inside Story, είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε, είτε με συμβουλές, είτε να σας πούμε τι πήγε, τι δεν πήγε καλά σε εμάς, έτσι πιο ιδιωτικά, για να μην τρώμε και περισσότερο χρόνο. Το email μου είναι αυτό που βλέπετε. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Questions are open. Περιμένουμε λίγο το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Hello. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι σε ένα τέτοιο newsroom, ποια είναι η πίεση ενός δημοσιογράφου και πώς την αισθάνεται και πώς αποδίδει πάνω στη δουλειά του. Γιατί φαντάζομαι το εύρος των ρεπορτάζ δεν θα είναι μεγάλο υπό την έννοια του ότι δεν θα υπάρχει μια συγκεκριμένη ροή όπως οποιοδήποτε άλλο newsroom. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Όπως είπα, εμείς παράγουμε ουσιαστικά ένα long read, ένα θέμα την ημέρα, το οποίο το δουλεύουμε καιρό πριν. Οπότε είμαστε ναι με μια μικρή ομάδα, όμως ο καθένας κατά κάποιο τρόπο έχει ένα expertise, είναι δηλαδή ειδικός σε κάποια θέματα, τα οποία τα παρακολουθεί σε βάθος χρόνου και από εκεί προκύπτουν τα θέματα. Μερικές φορές υπάρχει πίεση. Υπάρχει πίεση γιατί πρέπει κάθε μέρα να παράγεις περιεχόμενο και σίγουρα κάθε μέρα δεν μπορείς να κάνεις την ερευνητική δημοσιογραφία που θα ήθελες. Νομίζω ότι κανείς δεν το κάνει αυτό στον κόσμο και αν λέγαμε ότι το καταφέρνουμε εμείς, θα ήταν τουλάχιστον ουτοπικό, αν όχι ψέματα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερα τη δουλειά μας, ακολουθώντας τους κανόνες με τους οποίους λειτουργούμε χρόνια τώρα και στους οποίους βασίζεται και το Inside Story. Δηλαδή, το κομμάτι της ηθικής, το κομμάτι της προστασίας των πηγών, το κομμάτι του fact-checking. Αν δείτε, τα κείμενά μας είναι πάρα πολύ εμπλουτισμένα. Οτιδήποτε λέμε, υπάρχει documentation, υπάρχει απόδειξη, υπάρχει εξωτερικό link. Ίσα-ίσα το κάνουμε αυτό πάρα πολύ, πάρα πολύ, πάρα πολύ συχνά. Όσο καιρό είμαι στο Inside Story, έχω διαπιστώσει ότι παλιά μας θέματα, συνεχώς, με το που προκύπτει μία επικαιρότητα, διαπιστώνουμε ότι παλιότερα θέματά μας επιβεβαιώνονται. Ακόμα και το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης που δόθηκε χθες στο Memorial, στην ρωσική αυτή οργάνωση για τα ανθρώπινα δικαιώματα, η συνάδελφός μου, η Κατερίνα Οικονομάκου, είχε πάρει συνέντευξη ένα χρόνο πριν από ένα από τα ιδρυτικά μέλη αυτής της οργάνωσης και μάλιστα ανέφερε η συγκεκριμένη, το οποίο το επίθετο δεν το θυμάμαι γιατί είναι στα ρωσικά, συγγνώμη κιόλας, θυμάμαι ότι τη λένε Ειρήνα, ανέφερε συγκεκριμένη ότι από τον Πούτιν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα, ακόμα και πόλεμο. Οπότε, διαβάζοντάς μας, μπορεί κανείς να καταλάβει ότι πολλές φορές δυστυχώς είμαστε προφητικοί και το έχω διαπιστώσει αρκετά. Αυτό μπορεί να είναι μία πίεση. Αυτό μπορεί να είναι μία πίεση. Αλλά στην πράξη βλέπω ότι μας δικαιώνει το αποτέλεσμα. Οπότε ακόμα και αυτή η πίεση είναι για καλό. Καλό. Νομίζω, I think, Bertrand, we're actually, we have some time left, so yeah. Θέλει κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι άλλο? Yes, καλησπέρα. Good evening. Thank you for your presentation. Actually, you are my fifth subscription. I subscribe to New York Times, Washington Post, The Guardian, and now it's you, but I think you're going to be the number one from now on. Want to ask, and also Mr. Moasia, please, what is the process of trying to implement that to more Greek media? Do you have a plan, let's say, to maybe
try to contact the Journalist Association or even the Media Owners Association. Μπορούμε, ας πούμε, να μιλήσουμε στην Ένωση Ιδιοκτητών. Προσπαθώ να καταλάβω αυτό. Εσείς το κάνατε το initiative για σας, σαν μέσο. Εσείς θα προσπαθήσετε να το δώσετε, να το μεταδώσετε και σε άλλα μέσα στην Ελλάδα. Θα είστε κάτι σαν αντιπρόσωπος. Θα μπορούσατε να κάνετε κάτι τέτοιο, γιατί σας εμπιστευόμαστε. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Ο λόγος παρουσίας μας εδώ είναι μεταξύ άλλων αυτός. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να πούμε ότι έχουμε αναρτήσει δημόσια αυτή την αναφορά και κάνουμε ανοιχτή πρόσκληση σε όλα τα μέσα, γιατί δεν απευθυνόμαστε μόνο σε όσους είναι εδώ σήμερα. Υπάρχει και live streaming, θα υπάρχει και μετέπειτα προφανώς καταγεγραμμένη η παρουσία, οπότε οποιοδήποτε μπορεί να ενημερωθεί εκ των υστέρων και μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας για να τον βοηθήσουμε για να προχωρήσει και αυτός στην αναφορά. Δεν ξέρω αν... I don't know if Petrad would do something more than that. It was that. Multiple questions, I guess. I'm happy to answer the question after, you know, but to answer the first question, so we just launched a year ago. We are hopeful that more newsrooms are going to adopt the JTI, adjust wherever they need to adjust, take the time to run this self-evaluation, of course, and to count on other partners, not just media development organizations, but media buying agencies, consumer associations, media literacy organizations, the whole ecosystem that we typically rely on to support the JTI, to see this as the benchmark and to start, you know, pushing its adoption here, and not just here in Greece. I received my most frequent feedback so far is it's impossible to implement this in Greece, but wish me luck when I go to Hungary or Poland or so, where it's also like a very complex market, but it is currently being adopted. So it is going to work, it is going to be adopted. At some point there is, hopefully we're going to reach sooner than later, the point of there is no way back, right? The good ones, like the ones who show, who demonstrate how they work, how transparent they are, whoever their owners are, but are going to reap the benefits of this transparency and professionalism. And we're being kicked out, so thank you, everyone. And I'm at the back, so happy to answer all your questions after.